Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Βουλή των Ελλήνων τιμά σήμερα τη μνήμη του Θανάση Νάκου, ενός πολιτικού που ως μέλος του Σώματος για 20 συνεχή χρόνια τίμησε την πολιτική ζωή του τόπου και τον κοινοβουλευτισμό. Για μένα προσωπικά η συγκίνηση και η τιμή σήμερα να μιλώ για αυτόν είναι ακόμα μεγαλύτερη, γιατί ο Θανάσης Νάκος με τίμησε με τη φιλία του για όλα αυτά τα χρόνια. Μαζί εκλεγήκαμε το 1993, μαζί προχωρήσαμε, μαζί δώσαμε όλες τις μάχες, τις δημοκρατικές μάχες εντός και εκτός της Νέας Δημοκρατίας. Θεωρώ όμως ότι εκτός από μένα όλοι εδώ, όσοι γνωρίσαμε οι συνάδελφοι του Θανάση τον Νάκο, όσοι είχαν την ευκαιρία να τον γνωρίσουν από κοντά, να συνεργαστούν μαζί του, μπορούν να βεβαιώσουν ότι ο Θανάσης Νάκος υπηρέτησε τη δημοκρατία και τον κοινοβουλευτισμό με συνέπεια, ήθος και εντιμότητα. Γι' αυτό και η απουσία του από τη δημόσια ζωή σήμερα είναι παραπάνω από αισθητή. Γεννήθηκε, μεγάλωσε και δούλεψε στο Βόλο. Ο Θανάσης Νάκος σπούδασε στο Τμήμα Πολιτικών Επιστημών Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και ακολούθησε μια πολύ πετυχημένη επαγγελματική διαδρομή στο κατασκευαστικό κλάδο. Ωστόσο, το έντονο ενδιαφέρον του για τα κοινά και η αγάπη του για τη Μαλαισία τον οδήγησαν γρήγορα στα μονοπάτια της πολιτικής. Το 1986 εξελέγει Δημοτικός Σύμβουλος Βόλου, το 1990 ήταν υποψήφιος δήμαρχος Βόλου και από το 1993 και για 20 συνεχή χρόνια διέγραψε μια εντυπωσιακή διαδρομή στην κεντρική πολιτική σκηνή, εκλεγόμενος συνεχώς για 8 φορές, πρώτος βουλευτής Μαγνησίας μέχρι και την τελευταία εκλογική αναμέτρηση του Ιουνίου του 2012. Το 1997 ανέλαβε υπεύθυνο στον τομέα αγροτικής ανάπτυξης της Νέας Δημοκρατίας και στη συνέχεια του τομέα ανάπτυξης, ενώ μετά την εκλογική νίκη της Νέας Δημοκρατίας στις 7 Μαρτίου του 2004 ανέλαβε υφυπουργός Εσωτερικών, θέση που διετήρησε και μετά τις εκλογές του Οκτωβρίου του 2007. Κατά τη διάρκεια της θητείας του σχεδίασε και εφάρμοσε, είναι γνωστό σε όλους τους αυτοδιοικητικούς, το πρόγραμμα Θησέας για τη χρηματοδότηση έργων της τοπικής αυτοδιοίκησης που έδωσε στους Δήμους όλης της χώρας πάνω από 13.000 έργα. Μετά τις εκλογές του Μαΐου του 2012 εξελέγει δεύτερος αντιπρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων, αξίωμα στο οποίο επανεξελέγει και μετά τις εκλογές του Ιουνίου του 2012 με αρμοδιότητα τον έλεγχο των οικονομικών, των πολιτικών και των κομμάτων. Διετέλεσε επί σειρά ετών μέλος της Επιτροπής Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βουλής και μέλος, και εκεί ήμασταν μαζί, της Ελληνικής Κοινοβουλευτικής Αντιπροσωπείας στον Οργανισμό Συνεργασίας Ευξήνου Πόντου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε, ο Θανάσης Νάκος είναι γνωστό, υπήρξε μετριοπαθής και στη ζωή του και ως πολιτικός. Αγαπητό στέλεχος και εξέχον στέλεχος της παράταξής μας, αλλά νομίζω ότι αυτό που μετράει ήταν η μεγάλη αποδοχή που είχε από πολλούς συναδέλφους από όλους τους πολιτικούς χώρους. Υπηρέτησε το δημόσιο βίο με συνέπεια, με αίσθημα ευθύνης, αξιοπρέπειας και αποτελεσματικότητας, τιμώντας με τον καλύτερο τρόπο την εμπιστοσύνη των συμπολιτών του. Ένα χρόνο μετά, η μνήμη του παραμένει ζωντανή, όπως και η πολιτική παρακαταθήκη του. Όλοι εμείς, αλλά ιδιαίτερα εγώ, θέλω για μια ακόμη φορά να εκφράσω τη βαθιά μας λύπη στην σύζυγό του, την αγαπητή του τη Δανάη, την κόρη του και το γιο, την κόρη του Ροδόπη και το γιο του το Σταυρή, στον αδελφό του τον Κώστα και σε όλη του την οικογένεια. Ένα είναι βέβαιο, ότι το θυμόμαστε. Ας είναι αιωνία του η μνήμη. Να είσαι καλά εκεί που είσαι, φίλε.